Μπαμ, μπαμ, μπαμ. Αυτό. Μπράβο. Αυτό είναι. Καλημέρα, σταματάκι πρωινό. Πάμε δυνατά για προπόνηση. Ένα. Βάλει σωστή κίνηση με τα χέρια. Πάνω, εκεί. Πάμε σιγά σιγά. Εκεί. Αυτό είναι. Εκεί. Πάμε κάτω. Πάμε. Μπράβο. Άνοιξε. 2. Μπράβο. 7. Μπράβο. Μακριά τα. 1. 2. 4. 5. Εκεί. Φύγα. Μπράβο. 8. Πάμε. Αυτό είναι. Γρήγορα. Γρήγορα. Εκεί. Συνέχισε. 8. Πάμε. Μπράβο. Μπράβο. Ψηλά το βλέμμα σου. 1. 8. Ωραία. Αποδέξου το. Ο Θωμάς ήταν εξαιρετικός για ακόμα μία μέρα. Ξεκίνησε δυναμικά με ασκήσεις πάνω στο διάδρομο. Εδώ έχει πάρει το ασκήσεις. σοβαρό το βλέμμα. Αυτό γίνεται αφού σε έχει σπάσει, σε έχει λυγίσει, σε έχει καταστρέψει. Ωραία, και σε έχει στύψει έτσι σαν πετσέτα. Ένας πρωταθλητής χτίζεται βήμα-βήμα και ο Θωμάς ξεπερνά τα βήματα καθημερινά. Γεια σου, ρε Είναι σε coach. μια